Χαίρετε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε. Άλλη μια εκπομπή Direct News με τον Ανδρέα Μοτζερούλια. Σας είπαμε χθες ότι ο κ. Νετανιάχου θα μεταφέρει στον Αμερικανό Πρόεδρο, στον κ. Τραμπ, τις τουρκικές προκλήσεις κατά του Ισραήλ, κατά της Κύπρου και κατά της Ελλάδος. Αυτό είπε στον κ. Χρυστοδουλίδη. Σήμερα όμως έρχονται νέες πληροφορίες. Ο Τραμπ θα πάρει το εξής μήνυμα από τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό. Θα μιλήσει για τη συμμαχία του ελληνισμού με Ισραήλ και Κούρδους. Θα τεθούν προφανώς οι προκλήσεις οι τουρκικές στο τραπέζι, αλλά θα του μιλήσει και για τα F-35. Το έχει πάρει πάνω του ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός. Πρέπει όμως και εμείς, ως Ελλάδα, να στηρίξουμε περισσότερο. Δεν μπορεί να τα κάνει όλα το Ισραήλ, αλλά εδώ έχουμε μια σημαντική εξίσωση. Για πρώτη φορά, επίσημα θα μπει η συμμαχία Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ με Κούρδους. Δηλαδή, για αυτό που εδώ και πάρα πολύ καιρό μιλάμε. Όπως και η Ινδία, προφανώς, είναι στην εξίσωση. Πρόκειται για τεκτονικές εξελίξεις, για μια κοσμογονία. Οι δεδομένα τα οποία αλλάζουν άρδι τα όσα ξέραμε στην περιοχή. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Έχουμε λοιπόν το πέμπτο ταξίδι του κ. Νετανιάχου στη ΣΥΠΑ, από την ορκομοσία του Αμερικανού Προέδρου, αλλά αυτό αναμένεται να είναι το πιο κρίσιμο, καθώς θα ξεκαθαριστεί η σχέση του Ισραήλ με την Αμερική και η πορεία των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή. Από τη μία έχουμε τον Τραμπ, ο οποίος λέει στην Τουρκία, έχουμε παρασκηνιακές πληροφορίες, λέει στην Τουρκία σταμάτα να προσβάλλει στο Ισραήλ, δεν σε συμφέρει, και από την άλλη έχουμε τον Τραμπ, ο οποίος λέει στον Νετανιάχου να σταματήσει τις επιθέσεις στη Συρία. Πάλι πάει να τα ισορροπήσει και ο Τραμπ. Ο κ. Νετανιάχου όμως προτίθεται να θέσει το θέμα της τουρκικής απειλής. Το αναφέραμε αυτό χθες. Αλλά θα το πράξει με διαφορετικό τρόπο. Θα παρουσιάσει την υπαρκτή απειλή που θέτει η Τουρκία όχι μόνο για το Ισραήλ, αλλά και για την Κύπρο και για την Ελλάδα και για τους Κούρδους, οι οποίοι είναι σύμμαχοι των ΗΠΑ στη Συρία. Αναμένεται να εξηγήσει το εξής στην Αμερική, ότι η Ουάσιγκτον, έχοντας μαζί της το Ισραήλ, την Ελλάδα, την Κύπρο και τους Κούρδους, ελέγχει το σύνολο της Μεσογείου και ένα μεγάλο κομμάτι της Μέσης Ανατολής. Θα προσπαθήσει να αποδείξει ότι ο μόνος ταραξής στην περιοχή είναι η Τουρκία. Αυτό δεν είναι δύσκολο, αλλά θα επιχειρηματολογήσει. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μιλάμε για μια συμμαχία η οποία ξεκινάει από τη Βόρεια Συρία, δηλαδή μια ανάσα από τα τουρκικά σύνορα, Ισραήλ, Ελλάδα, Κύπρος. Αυτή είναι η συμμαχία στην ευρύτερη περιοχή και η Ινδία προφανώς. Θέλει δηλαδή ο κ. Νετανιάχου να εντάξει και τους Κούρδους επίσημα, είναι και οι Δρούζοι στο παιχνίδι, αλλά δεν έχουν την δύναμη των Κούρδων. Βέβαια, ενώ ότι έχουν τη στήριξη των Ισραηλινών οι Δρούζοι, αλλά μεγάλο και πολιτικό παιχνίδι στην περιοχή κάνουν και οι Κούρδοι. Και γιατί το κάνει αυτό τώρα ο κ. Νετανιάχου? Γιατί έχουμε και το τελεσίγραφο της Τουρκίας προς τους SDF, προς τους Κούρδους της Βορείου Συρίας, όπως λέει το εξής: καταθέστε τα όπλα ή βασικά ενσωματωθείτε στον Συριακό στρατό, αλλά δεν θα έχετε αυτονομία. Οι Κούρδοι δεν δίνουν απάντηση. Για ποιο λόγο? Διότι έχουμε αυτή την εξέλιξη. Είναι καθοριστική σημασία στη συνάντηση Τραμπ-Νετανιάχου. Εκεί θα κρυφθούν όλα. Θέλω να πιστεύω πως ο κύριος Τραμπ δεν θα κρατήσει τις ισορροπίες. Δηλαδή, ας περιμένουμε την Τουρκία, το κακό παιδί, να γίνει καλό παιδί και να την κρατήσουμε στο Μαντρί, στο δυτικό Μαντρί. Είναι μια απίστευτη εξέλιξη. Ο κ. Νετανιάχου θα θέσει και το ζήτημα του F-35 στον κύριο Τραμπ και σύμφωνα με το κανάλι 14 του Ισραηλινό θα του πει το εξής: μην τα δώσεις στην Τουρκία. Είναι στρατηγική απειλή για τα συμφέροντα της Ελλάδος, του Ισραήλ, της Κύπρου και των Κούρδων. Αυτό αναφέρει το κανάλι 14. Και επίσης θα του θέσει το θέμα της τουρκικής παρουσίας στη Γάζα. Ούτε ένοπλοι στρατιώτες, ούτε ΜΚΟ, ούτε διάφοροι φίλοι του Ερντογάν κατασκευαστές. Αποκλείεται, τελεία και παύλα, δεν θα συμμετέχουν Τούρκοι στη Γάζα. Και θέμα Γάζας και F-35, αλλά και συμμαχία ελληνισμού, Κούρδων και Ισραήλ. Είχαμε μάλιστα και σήμερα
Νέα δήλωση του κ. Νετανιάχου, χαμαλαγές στο Ισραήλ, αρχηγός νέος Αγία και νέος στο Αγέν, νέος Αγέν, στο ναυτικό. Μύρισε λοιπόν με τα F-35 και είπε το εξής, ότι η Αμερική θέλει να δώσει F-35 στην Τουρκία, στη Σαουδική Αραβία και στο Κατάρ. Και έτσι λέει το εξής μήνυμα. Η αεροπορική περιοχή του Ισραήλ στη Μέση Ανατολή αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο της εθνικής μας ασφάλειας. Θα συνεχίσουμε να εξοπλίζουμε την πολεμική μας αεροπορία με το καλύτερο δυνατό σύστημα και θα αποτρέψουμε επίσης όσους θέλουν να αποκτήσουν αυτά τα οπλικά συστήματα. Ήταν ξεκάθαρος, πιστεύω. Το Ισραήλ δεν πρόκειται να επιτρέψει στην Τουρκία να πάρει τα F-35. Ό,τι και να λένε κάποιοι άλλοι. Και ταυτόχρονα έχουμε και ένα ωραίο μήνυμα από έναν Ισραηλινό αναλυτή, ο οποίος του στέλνει βιβλικό μήνυμα, θα λέγαμε, μέσω του Ιώβ, και αναφέρει το εξής, ότι ο Ερντογάν γίνεται σιωπηλά η πιο επικίνδυνη απειλή για τα Ισραηλινά συμφέροντα στην περιοχή, και χρησιμοποιεί στίχο από τον Ιώβ και το απαντάει και λέει το εξής, μιλάει και για τη συμμαχία ο αναλυτής της Ελλάδος και του Ισραήλ, και λέει όσοι σε μισούν, είχε πει ο Ιώβ, θα ντραπούμε ντροπή και η σκηνή των ασεβών δεν θα υπάρχει πια. Αυτό λέει και στέλνει ένα μήνυμα στην Τουρκία. Καταλαβαίνετε πόσο εκρηκτικό είναι το κλίμα αυτή τη στιγμή για την Τουρκία στο Ισραήλ. Και θα δείτε σε επόμενο βίντεο ότι δεν είναι μόνο ο Νετανιάχου ο οποίος είναι κατά της Τουρκίας, αλλά είναι και ο Ισραηλινός λαός και όλα τα Ισραηλινά κόμματα. Αλλά αυτά θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, like στο βίντεο, κοινοποίηση του βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μας, και επίσης συμμετέχετε ενεργά στο site μας, μπαίνοντας, σκανάροντας QR code και ό,τι συμβαίνει τη στιγμή που συμβαίνει, με μια απλή κίνηση στο κινητό σας. Μέχρι το επόμενο ραντεβού, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.